Ωραία. Πάμε τώρα λίγο σε ένα επόμενο κομμάτι. Άντε και έχουμε τους ντόπιους γηγενείς σπόρους. Πώς τους καλλιεργούμε? Εδώ θα εκφράσω την προσωπική μου άποψη και αυτό που μου έχει δείξει η δική μου εμπειρία. Κατά την γνώμη μου, και όχι μόνο βέβαια, χρειάζεται να αντιληφθούμε ότι το οικοσύστημα του εδάφους έχει άμεση σύνδεση με το οικοσύστημα του σπόρου και με το οικοσύστημα του οργανισμού. Όλα είναι ένα. Όταν χαθεί η ισορροπία στο οικοσύστημα του εδάφους και του σπόρου, τότε διαταράσσεται και η ισορροπία του ανθρώπινου οργανισμού, του ανθρώπινου δηλαδή οικοσυστήματος. Οπότε δεν μπορούμε να μιλάμε για ανθρώπινη υγεία όταν δεν υπάρχει υγεία στο έδαφος και στο σπόρο. Δεν μπορούμε να μιλάμε για υγιές εντερικό μικροβίωμα όταν το μικροβίωμα του εδάφους είναι ανύπαρκτο λόγω των χημικών σκευασμάτων, όταν υπάρχει δηλαδή δυσαρμονία. Βλέπουμε δηλαδή πόσο αλληλένδετα είναι όλα και πώς η υγεία του εδάφους και του σπόρου αποτελεί προϋπόθεση για την ανθρώπινη υγεία. Άρα ένα πολύ ενδιαφέρον πεδίο που έχει αρχίσει και αναπτύσσεται πολύ δυναμικά στο κομμάτι της επιστήμης που είναι το μικροβίωμα του εντέρου του ανθρώπου και βλέπουμε εκεί πέρα όλο το πλούτο και το θησαυρό που υπάρχει, αλλά ταυτόχρονα και το αρνητικό του κομμάτι που πλέον, να το πω έτσι εντός εισαγωγικών, οι κακοί μικροοργανισμοί έχουν πάρει το πάνω χέρι έναντι των καλών. Αυτό ουσιαστικά μας δημιουργεί μια δυσβίωση στο έντερό μας και φυσικά επειδή υπάρχει σύνδεση εντέρου εγκεφάλου, αυτό επηρεάζει και την ψυχολογία μας, τη διάθεσή μας και αντίστοιχα το άγχος και το στρες που βιώνουμε επηρεάζει και αυτό με τη σειρά το έντερό μας. Οπότε αντί να έχουμε μια συνθήκη δυσβίωσης και να το πω έτσι κακής διάθεσης και ψυχολογίας, θα μπορούσαμε αυτό να το αντιστρέψουμε και να αρχίσουμε και να κάνουμε μια συμβίωση με την υπεροχή των καλών μικροοργανισμών έναντι των κακών. Και ένας από τους τρόπους που μας λες σήμερα, και είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό, είναι ότι ουσιαστικά το μικροβίωμα του εντέρου του ανθρώπου καθορίζεται σε μεγάλο βαθμό από το μικροβίωμα και του εδάφους και του σπόρου. Ακριβώς. Το οικοσύστημα του εδάφους, το οικοσύστημα του σπόρου και το οικοσύστημα του ανθρώπινου οργανισμού είναι απολύτως αλληλένδετα. Να σκεφτούμε μόνο ότι σε ένα γραμμάριο χώμα υπάρχουν πάνω από 6 δισεκατομμύρια βακτήρια και μικροοργανισμοί. Αυτά όλα μαζί, από τώρα πόσο υπέροχο είναι αυτό, συνυπάρχουν διατηρώντας μια αρμονική αλυσίδα που δεν πρέπει να διαταραχθεί όταν το χώμα θα δεχτεί το σπόρο. Κάτι αντίστοιχο δεν συμβαίνει και στον ανθρώπινο οργανισμό. Για σκεφτείτε το λίγο. Δηλαδή, πώς θα πέψω καλά την τροφή που εισάγω στο σώμα μου όταν υπάρχει δυσβίωση στο εντερικό μου μικροβίωμα. Βλέπεις ό,τι σημαίνει στο χώμα, σημαίνει και σε εμάς το ίδιο, έτσι. Είμαστε όλα ένα, δεν είναι τυχαίο αυτό. Ναι. Άρα, σημαντικό ρόλο παίζουν οι καλλιεργητικές μέθοδοι, το μικροκλίμα της περιοχής, οι τοπικές ιδιότητες του εδάφους, η ενέργεια που έχει ο χώρος, όλα αυτά μαζί συντελούν στην ανάπτυξη και στην πληροφορία του φυτού, με απότερο σκοπό τη δημιουργία του σπόρου, δηλαδή τη συνέχεια της ζωής, αυτό το θείον έργο. Στον σπόρο υπάρχουν όλες οι πληροφορίες, οι μηχανισμοί και οι νόμοι της φύσης. Ο σπόρος είναι ένα τέλειο βιολογικό εργαστήριο με ασύλληπτες πληροφορίες και δυνατότητες και έχει μέσα του το σπέρμα και την πνοή της ζωής. Θα ήθελα επίσης να αναφέρω ότι η τροφή οπότε που συνδημιουργείται από σπόρους που έχουν γίνει με τη συνεργασία φύσης και αγρότη αναγνωρίζονται αμέσως από την κυταρική μνήμη και συνεργάζονται απόλυτα με το άλλο τεράστιο βιολογικό εργαστήρι, αυτό του οργανισμού μας. Αυτό θα μπορούσαμε να το πούμε και πιο απλά, που ίσως το βιώνουμε κιόλας πιο βιωματικά, ότι είναι πιο εύπεπτη. Άρα όταν φάω κάτι το οποίο προέρχεται από ένα γόνιμο έδαφος, από ένα κλίμα και ένα οικοσύστημα το οποίο είναι κατάλληλο για αυτόν τον σπόρο που φυτεύω, και ο σπόρος αντίστοιχα είναι και αυτός μια γηγενής ποικιλία και έχει το δικό της μικροβίωμα όπως μας είπες και το δικό της οικοσύστημα, τότε αυτό φυσικά και εγώ θα το χωνέψω πολύ πιο εύκολα, θα αφομοιώσω περισσότερα στοιχεία από αυτό, γιατί δεν έχει να κάνει μόνο με τα στοιχεία του τροφίμου που καταναλώνω, αλλά με και το τι εν τέλει μπορώ να αφομοιώσω εγώ από αυτό. Ναι, και εδώ χρειάζεται να αντιληφθούμε τι,
ότι δεν μπορούμε να καταμερίζουμε μόνο την τροφή σε πρωτεΐνες, υδατάνθρακες, λίπη. Υπάρχει κάτι άλλο πιο ουσιαστικό. Βλέπεις δηλαδή το οικοσύστημα του εδάφους. Σε τι αρμονία βρίσκονται όλοι αυτοί οι μικροοργανισμοί. Ο σπόρος που δέχεται εκείνη τη στιγμή. Η ενέργεια που παίρνει ο σπόρος από το έδαφος. Όλο αυτό το γεωμαγνητικό δίκτυο. Οι σκόλικες, όλη τη δουλειά που κάνουν στο έδαφος. Όλο αυτό συνθέτουν ένα πεδίο. Το οποίο δίνουν στο σπόρο μια άλλη δύναμη. Την οποία εσύ όταν την καταναλώνεις, αμέσως την αναγνωρίζει ο οργανισμός σου. Είναι ένα μαγικό έτσι, είναι μια μαγική κατάσταση αυτή που συμβαίνει, δηλαδή με ασύλληπτες πληροφορίες. Να πούμε ότι ο ανθρώπινος οργανισμός αποτελείται από 103 εκατομμύρια βακτήρια και άλλα τόσα κύτταρα, τα οποία αναπτύσσουν ασύλληπτους μηχανισμούς πρόληψης, διατήρησης και αποκατάστασης της υγείας και αρμονίας του οργανισμού. Ένα βακτήριο να λείπει από το μικροβίωμα του εδάφους μπορεί να είναι υπεύθυνο για τα προβλήματα της μικροχλωρίδας του εντέρου, έτσι, και ούτω καθεξής. Αντιλαμβανόμαστε οπότε εύκολα την τεράστια ζημιά που γίνεται με την σύγχρονη χημική καλλιέργεια. Σκεφτόμουν, δηλαδή όσο μιλούσες σκεφτόμουν τώρα ας πούμε λιπάσματα, φυτοφάρμακα, σε όλη αυτή τη διαδικασία που μπαίνουμε. Προφανώς το έδαφος δεν διατηρεί όλο αυτό και επίσης να πούμε μονοκαλλιέργεια, έτσι. Ναι. Εξαντλητικές καλλιέργειες, για να βγάλουμε μεγαλύτερη παραγωγή, για να ανταγωνιστούμε περισσότερο, να πάρουμε καλύτερη τιμή ανά κιλό, να έχουμε περισσότερα κέρδη. Όλο αυτό πώς επηρεάζει το οικοσύστημα του εδάφους, το οικοσύστημα του σπόρου, αν ο σπόρος δεν είναι γηγενής ποικιλία, και τελικά το δικό μας. Ναι, κοίταξε, η γη, όπως είπαμε, για να δεχτεί τον σπόρο και να του δώσει ζωή και να τον αναπτύξει, πρέπει να είναι ζωντανή. Η γη σήμερα δηλαδή δεν είναι ζωντανή. Και τι άλλο να κάνουν όλα τα χημικά λιπάσματα και τα φυτοφάρμακα από το να προσπαθούν να υποκαταστήσουν τις ιδιότητες και τον ρόλο της γης. Η εντατικοποίηση των καλλιεργειών έχει εξαντλήσει τη γη και η μοντέλη σπόρου είναι πάρα πολύ απαιτητική. Άρα ουσιαστικά θα μπορούσα να πούμε ότι λίγο στο κομμάτι των μονοκαλλιεργειών, που είναι ουσιαστικά ο μόνος τρόπος για να μπορούσαμε να πάρουμε επιδοτήσεις, να έχουμε όλη αυτή την ασφάλεια και να μπούμε σε αυτό το παιχνίδι και να αποφύγουμε όλο αυτό που λες, που είναι μια διαδικασία που χρειάζεται παρατήρηση, που χρειάζεται χρόνο, που ίσως να είναι πιο επίπονη. Χρειάζεται χρόνο, αλλά τα ωφέλη που έχουμε είναι τεράστια. Τα ωφέλη είναι τεράστια, φυσικά. Τόσο για την ίδια μας την υγεία, για το περιβάλλον, και αυτά θα αφήσουμε πίσω στους απογόνους μας. Ακριβώς. Άρα εμείς προκειμένου να γλιτώσουμε, να το πω έτσι, κόπο και χρόνο και προκειμένου να κερδίσουμε άμεσα χρήμα, μπαίνουμε στη λογική της μονοκαλλιέργειας, παίρνουμε την επιδότηση που νιώθουμε μια ασφάλεια, ναι. Όμως τελικά μπαίνουμε σε ένα φαύλο κύκλο όπου θα πρέπει μετά να μιμηθούμε τους μηχανισμούς της γης, να χρησιμοποιήσουμε λιπάσματα, να χρησιμοποιήσουμε φυτοφάρμακα. Γιατί μετά η γη όλο και εξαντλείται. Άρα, η σπόρη είναι πολύ απαιτητική, άρα όσο εξαντλείται η γη, τόσο εσύ πρέπει να βάζεις ακόμα περισσότερα. Ακόμα περισσότερα θρεπτικά συστατικά. Ακόμα την εξαντλείς ακόμα περισσότερο, οι απαιτήσεις της γίνονται ακόμα πιο απαιτητικοί. Οπότε βλέπεις ότι αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος. Θέλω επίσης να τονίσω ότι βάσει της υπάρχουσας νομοθεσίας, και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, κανένας ντόπιος σπόρος έτσι δεν πιστοποιείται και δεν μπορεί να διακινηθεί από καμία εταιρεία. Άρα βλέπουμε εδώ υπάρχει πως ένα θέμα. Υπάρχει μια δυσκολία. Ναι.